Και συγκεκριμένα το Σαββατοκύριακο που μας έρχεται, προτείνω να ανεβούμε στο Ζαγόρι. Νομίζω το λόγο πια τον ξέρετε, έχει γίνει θεσμός. Λοιπόν, είναι φανταστική η διαδρομή, μόνο και μόνο το κομμάτι, αυτό το ελάχιστο κομμάτι που παρακολουθήσαμε από το τρέιλερ, όπως πάρα πολύ καλά καταλάβατε, είναι το Ζαγόρι Mountain Running. Είναι ο κύριος Τζουμάκας μαζί μας, ο τεχνικός διευθυντής. Καλή σας ημέρα, καλώς ήρθατε. Καλημέρα και σε εσάς και ευχαριστούμε πολύ που μας καλέσατε. Εμείς ευχαριστούμε πολύ. Έτοιμοι για την 7η διοργάνωση. 7η διοργάνωση, Ζαγόρι Mountain Running. Περιμένουμε πολύ κόσμο στο Ζαγόρι το Σαββατοκύριακο που μας έρχεται. Όλα έχουν ετοιμαστεί όπως πρέπει. Είμαστε έτοιμοι να υποδεχτούμε όλο αυτόν τον κόσμο και τους ευχαριστούμε όλους βέβαια. Θέλω λίγο να το δούμε τη διοργάνωση από διάφορες πλευρές. Γιατί το Ζαγόρι Mountain Running δεν είναι έτσι απλά ένας αγώνας. Είναι ένας αγώνας που συνδυάζει τον αθλητισμό με το περιβάλλον, άρα και με την προστασία του περιβάλλοντος. Το βασικό μας μέλημα ουσιαστικά. Ακριβώς. Είναι μια εξωστρεφής διοργάνωση που σημαίνει ότι έρχονται αρκετοί από το εξωτερικό για να λάβουν συμμετοχή. Πάμε λίγο να δούμε και να μας θυμίσετε πάρα πολύ σύντομα με ποιο κίνητρο ξεκινήσατε αυτή τη διοργάνωση, τι έχετε πετύχει αυτά τα χρόνια, πάντα σε σχέση με τον αθλητισμό και το περιβάλλον όμως. Ουσιαστικά αυτό ξεκίνησε, θα το πω πάλι, πριν από 7 χρόνια μια παρέα φίλων. Πώς θα φέρουμε αυτή την εποχή στο Ζαγόρι, τέλος Ιουλίου, κόσμο να δει αυτή την ομορφιά που εμείς βλέπουμε μόνο. Αυτό δηλαδή για το οποίο συζητάει η χώρα μας πάρα πολλά χρόνια, δεκαετίες. Πώς μπορεί δηλαδή να επιμικρύνει την τουριστική περίοδο, γιατί έχει τόσες ομορφιές και στην ηπειρωτική και στην ορεινή Ελλάδα. Αυτό ουσιαστικά ξεκίνησε από μια εκδρομή που είχαμε κάνει εγώ στο Ζέρματ στην Ελβετία, στο Μάτερχορν, και βλέποντας, ας πούμε, σε ένα σημείο ένα καναπέ, θα το πω, ένα παγκάκι, όπως το λέμε εμείς, που του είχαμε την πατάτα του και έγραφε μια πινακίδα πάνω, μεταλλική πινακίδα, του είχαν εκεί πέρα σαν όραμα και έλεγε, και λέω, κοίτα να δεις, λέω, δίνω αξία σε οτιδήποτε. Εδώ κάθισε ο τάδε, ο Ριβάτες, ο τάδε. Από τότε είπα τόσες ομορφιές στο Ζαγόρι, Βοηδομάτης, ΑΟΣ, Βίκος, το μεγαλύτερο φαράκι στον κόσμο, Δρακόλυμνη, δέντρα, ρόμπολα, αλπικά κομμάτια, τα πάντα. Γιατί να μην δώσουμε αξία, γιατί να μην δείξουμε αυτό στον τόπο μας, τι έχουμε. Και πολλοί στο εξωτερικό δεν ξέρουν ότι έχουμε βουνά καταρχάς. Μας νομίζουν μόνο θάλασσα και είμαστε, αν διαβάσεις ένα βιβλίο του Δημοτικού, είμαστε εντελώς ορεινός όγκος. Υπάρχουν αρκετοί οι οποίοι πιστεύουν ότι είμαστε με ένα μεγάλο νησί μόνο. Ένα μεγάλο νησί, ναι. Λοιπόν, με τα χρόνια λοιπόν περάσατε αυτή την ιδέα, την πίστεψαν κι άλλοι. Οι συμμετοχές είναι πάρα πολλές. Να δούμε όλοι μαζί. Ποια, σε τι βαθμό, γιατί αριθμό συμμετοχών μιλάμε και φέτος, αν θέλετε, αλλά και από πού έρχονται, από ποια σημεία του κόσμου. Οι συμμετοχές έχουν
κλείσει εδώ και πάρα πολύ καιρό. Έτσι. Δεν μπορεί να πάρουμε σε ένα βουνό. Δεν είναι ασφάλτινος αγώνας. Είναι ένας αγώνας ο οποίος πρέπει να προσέξουμε. Είναι το οικολογικό αποτύπωμα που λέμε εμείς. Που θα σας το πω και αν θέλετε παρακάτω. Για μας. Έχουν κλείσει εδώ και πάρα πολύ καιρό τους δύο μεγάλους αγώνες. Τώρα για τον αγώνα των 10 και των 21 χιλιόμετρων κλείσανε την προηγούμενη εβδομάδα. 10 και 21 δηλαδή μικρότερες διαδρομές. Μικρότερες διαδρομές. Οι άλλες δύο διαδρομές είναι 80 και 44 χιλιόμετρων. Εσείς που τρέχετε? Εγώ έχω τρέξει χιλιόμετρα, απίστευτα αυτές τις μέρες, δεν μπορώ να τρέξω όλο. Εντάξει. Πραγματικά τα 80 και σε τέτοιες συνθήκες είναι κάτι που απαιτεί πολύ σκληρή προπόνηση και προετοιμασία. Τα κάθε χιλιόμετρα όλα απαιτούν προπόνηση. Σε κάθε περίπτωση. Σεβόμαστε τον κάθε αγώνα και τα 10 και τα 21 ίσα-ίσα που είναι άνθρωποι οι οποίοι. Πολλοί αθλητές, ας πούμε, στον αγώνα αυτόν είναι οι αθλητές που έχουν έρθει από τα 10 χιλιόμετρα και τρέχουν στα 80 φέτος. Δηλαδή ξεκίνησαν από το απλό και έχουν φτάσει, ας πούμε, στο μεγάλο αγώνα. Το φετινό μετάλλιο. Το φετινό μετάλλιο, το μάθετε? Κάτι έχω μάθει, αλλά θέλω εσείς να μας πείτε. Σε όλα είναι. Το λόγο μας είναι, ας πούμε, το αγριόγιδο της Πίνδο που θέλουμε να το προστατέψουμε και από την πίσω μεριά είναι η άγρια ορχιδέα που βρίσκεται στο Βίκο, όπως και πολλά άλλα βότανα που βρίσκονται εκεί και δεν τα ξέρει ο κόσμος. Στόχος μας είναι αυτό που σας είπα και πριν, το περιβαλλοντολογικό αποτύπωμα. Για πρώτη φορά σε παγκόσμιο επίπεδο φέρνουμε μαζί με το μεγάλο χορηγό μας την πρώτη κινητό ολοκληρωμένο κέντρο ανταποδοτικής ανακύκλωσης με φωτοβολταϊκά πάνελς. Δεν υπάρχει άλλο και δίνουμε και εκεί θα είναι όλα τα που θα πάρουν. Όποιος δεν θέλει να τρέξει μπορεί να πάρει, όπως εγώ εδώ έχω το τσάι μου τώρα ή δεν ξέρω, και να κάθεται να βλέπει τους άλλους να τρέχουν. Αυτός είναι και ο στόχος μας για τους Ζαγόρι. Δεν θα παρεξηγηθώ από το δώρο που μου φέρατε. Όχι. Αυτός είναι ο στόχος μας για τους Ζαγόρι. Δεν είναι μόνο ουσιαστικά έχει τη διαδρομή που περνάει. Γι' αυτό θέλω να τη δείξουμε την κούπα, παρακαλώ πολύ. Ναι, πείτε μας εσείς για να κλείσουμε με αυτό. Ουσιαστικά τα περισσότερα που έχουμε είναι τα happenings για τα παιδικά, παιδικός αγώνας, να δείξουμε στα παιδάκια. Έχουμε slackline που περνάνε, ας πούμε, πάνω από οι μάντες και φτιάξαμε τώρα, είναι έτοιμο ήδη σήμερα, το πρώτο πάνελ, ο αναρριχτικός πύργος ολόκληρος που θα είναι με τον Ηρακλή του Μωυσίδη, ουσιαστικά το δεξί μου χέρι, που θα έχει όλο αυτό για τα παιδάκια, να δείξουμε, ας πούμε, τι είναι το βουνό. Βέβαια. Πραγματικά. Τι είναι εκεί, θα είναι ελεύθερα. Έρχονται σχολεία και είναι ελεύθερα εκεί. Δεν χρειάζονται ούτε αυτοκίνητο ούτε τίποτα. Αυτό είναι. Πάρα πολύ ωραία. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχόμαστε να πάνε όλα υπέροχα όπως τα έχετε ετοιμάσει το Σαββατοκύριακο που μας έρχεται στο Ζαγόρι, το 7ο Ζαγόρι Mountain Running. Ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Τζουμάκα, που ήσασταν μαζί μας, τεχνικός διευθυντής της διοργάνωσης. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και όλους εσάς, κυρίες και κύριοι. Αμέσως τώρα ακολουθούν Χρήστος Κούτρας και Γιάννης Τζούνος. Μείνετε λοιπόν συντονισμένοι στον Sky. Εμείς ανανεώνουμε το ραντεβού μας για αύριο στις 10 το πρωί. Καλή συνέχεια σε όλους και καλή δύναμη. Γεια σας.